καλλιτεχνικών θεάσεων. Σήμερα Κυριακή θα παρακολουθήσουμε τη θεατρική ομάδα Σφίγγες από την Πάτρα με το θεατρικό έργο Όνθες. Το «η» λείπει γιατί στην Πάτρα το «η» δεν ακούγεται, έτσι μας είπανε. Πρόκειται λοιπόν για το σημαντικό έργο του Αριστοφάνη σε σκηνοθεσία Βικτωρίας Αγγελοπούλου. Η παράσταση διαρκεί 1,5 ώρα. Σας ευχαριστούμε, καλή σας διασκέδαση. Μην ξεχάσετε παρακαλώ να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα και οι καπνιστές κατά τη διάρκεια της παράστασης όσο γίνεται να μην καπνίζουν, σεβόμενοι τους μη καπνιστές. Ευχαριστούμε πολύ. Γιατί δεν πήρες κάποιον άλλον και πήρες εμένα? Γιατί αυτή τη δουλειά μόνο ένας μηνάρας μπορεί να την κάνει. Ρε εσύ, μήκεψε τα παπούτσια μου, πω. Σου έχω πει να μην ψωνίσεις από το διαδίκτυο συνεχώς, προκινέζικα έχει. Κάτι κατά δικά μας μαγαζιά που έχουν μια χαρά πράγματα. Από το κοπκό, ανατολικό τιμόν, Κορέα. Μα πείστε το Κινέζο, το δεις και αύριο. Ενώ τον Κορεάτη πού να το ξαναδείς? Πω μέζαρες, σταμάτα επιτέλους. Πόσο δρόμο έχουμε ακόμα, πολύ? Απορώ, εκείνος ο Πελετίδης πώς αντέχει τόσες πορείες? Σταμάτα την κρίνια, αδερφάκι μου, τα πουλιά μας οδηγούν, αυτά ξέρουν. Μου ακούστηκε μωρέ, δεν εμπιστευτείς τα πουλιά? Εγώ δεν εμπιστεύομαι ούτε και το δικό μου. Κρόζι, τι κάνει? Τι κρόζεις εσύ? Τι κρόζεις, γιατί με τραβάς από εδώ? Γιατί? Δεν θέλει να κατουρίσει. Κατουράνε τα πουλιά. Δεν ξέρω. Για με σιγουριά όμως εσύ δεν κοιτάς ψηλά. Τι κρόζι, τι βλέπεις? Πω μέγαρες, σταμάτα επιτέλους. Τα δαχτυλά μου, έλα. Πάει το πουλί μου, πάει. Α, Χριστέ, ούτε το πουλί σου δεν μπορείς να κουμαντάρεις. Να μπορεί, βλέπω ένα μονοπάτι από εδώ. Πειραιά, Πειραιούλη, Πειραιά. Πού πάτε, τι ψάχνετε? Καλή μου κυρία, να συστηθώ. Εμένα με λένε Ευελπίδη. Οι φίλοι με φωνάζουν Απίδη. Ποιος ξέρει γιατί? Μα αυτό είναι σκόρδα. Πιάνουν μου τα ματιά σου. Κάνουν καλή δουλειά, ξέρετε. Α, πίστεψέ με, χωρίς αυτά βρωμά χειρότερα. Αλλά από πού είστε? Απ' την Πάτρα. Απ' την Πάτρα. Γιατί πήγατε απ' την Πάτρα? Γιατί κοπελιά έχουμε τρίτη τετραετία Πελετίδη. Δεν τα μπορώ αυτό τα ρώσια. Εγώ πόδια ρώσια. Τι καλά αυτό. Τώρα συγκυρίσουν και την πόλη ανάποδα. Η Μεσόνος πήγαινε, τώρα μήτε πάει μήτε έρχεται. Έχουμε και την ηχορύπανση. Η χουρήπανση. Τι είναι τούτο, μαρέ? Λαμπάκια, αυτοκινητάκια, μηχανάκια, κορναρισματάκια. Από τα σκυλάκια, πού τα πας τα σκυλάκια? Κάθε πατρινός έχει και από ένα σκύλο. Και κάθε μέρα και νύχτα γάβ και γουβ, ωραία γάβ και γουβ. Πού πατρινός? Ο σκύλος! Αν και το πράσινο, πουθενά πράσινο. Μαράθηκε μέχρι το Πασόκ. Το Πασό. Όχι να. Από ό,τι ακούω ανεβαίνει Νίκος η Παπαντρέου. Να μην ακούτε μαλακίες από το κοινωνικά δίκτυα. Κοινωνικά δίκτυα. Τι είναι πάλι τούτο, μαρέ? Δεν έχετε ίντερνετ εδώ? Έλα εδώ βρε, πού πας? Δεν έχω ίντερνετ λέει. Εγώ σε αυτό το έργο δεν παίζω. Έλα εδώ. Δεν είπαμε ότι θα ψάξουμε την ιδανική πολιτεία? Ναι, αλλά μην το γαμίσουμε και τελείως. Σε μια ιδανική πολιτεία δεν έχεις ανάγκη από τέτοιες διεξόδους. Σωστά μιλά. Σε μια ιδανική πολιτεία δεν έχεις ανάγκη από επιβεβαίωση. Θεραπεύεσαι από την επιδειξιμανία. Η επιδειξιμανία είναι
πότε θα πηδήξει. Τέτοια κουνιά. Εγώ, όχι βέβαια. Τα σκουλία. Κάθε άλλο. Δεν πηδάω καθόλου και το έχω πάρει και απόφαση. Δεν πηδάμε που δεν πηδάμε, να το έχουμε και αγωνία. Καλή μου κυρία, σε μια ιδανική πολιτεία δεν κυνηγάμε ρηχές ειδονές, ούτε έχουμε ανάγκη επιβεβαίωσης. Ξεφεύγουμε από τις μικρότητες, τα ξακά κενά, τον ολοκεντρισμό, την αναξιοπρέπεια. Κατάλαβε εδώ για να βρούμε μια ιδανική πολιτεία, χωρίς δημαγωγούς. Φοροφυγάτες, οικοπεδοφάγους, οπεκεπτέδες, μητροκτόνους, παιδοκτόνους, συζυγοκτόνους, βιαστές, παιδεραστές. Να πάρει πάλι τσάκτικα. Για να βρούμε το Ντιρέα. Εσείς πας και τον είδατε. Του Ντιρέα. Μάλιστα. Εγώ δεν ξέρω ποιος είναι αυτούς. Εγώ καθαρίστρια είμαι. Η Ρουμπίνη και την Κορίνα να ρωτήσει. Μαμά, Δεν το ξέρει. Δεν το ξέρει. Πάμε, μην καθυστερούμε. Πάμε. Τηρέα! Τηρεούλη! Τηρέα! Ωραία, Τηρέα! Ντιρέα! Άκου. Πουλιά και λαϊτάνε. Τι εσύ, ποιος φωνάζει τον αφέντη μου. Τι τούτο! Αχ, πάει το πουλί μου, πάει! Και πίσω βρε γυρνάει. Βρε χέστη. Φοβηθήκες τόσο κι άφησε σου φύγει η καρδιά. Και εσύ δεν άφησες προηγουμένως το παπαγάλο. Λίνα μου, μου ειδώνει με τους συμμετοστρώσεις Το σου. είδες? Τι ήταν τούτο! Είδες έναν άγχος που είχε πω, καταμάρα από χάμα και κοίταγε και το μισή μου. Σαν πολύ σωστά ήταν. Ο Αχαμάν πλάκωσαν κυνηγή πουλιών. Ξιούτ φρε, ξιούτ, φύγετε από εδώ. Ους! Έλα πουλάκι. Τι είναι αυτό το πουλ. Έτσι φωνάζουμε τα πουλάκια με πουλ. Μα ναι, και εσάς που σας φωνάσουνε με πους. Όχι, βρε. Και εμείς πουλάκια είμαστε. Ώστε είστε πουλιά, Και τι πουλιά είστε. Εγώ πουλί της Πάτρας. Ο παλιός ο Πελεκάνος, αχ, που έκλεισε. Και εγώ την παγώνα. Έκλεισε κι αυτή. Όχι, παγωνίζεται η λόγια. Δεν σας πιστεύω. Κουτσούλα να δω. Τι κάνω τώρα, είμαι και δυσκύλιος ο Μινάρας. Τι είναι αυτό ρε, έκανες αυτό. Τι είναι αυτό ρε, αυτό που το σφίξαμε και την τρομάρα μου φύγε τον αρχίδι. Και τώρα είσαι μονάρχης. Είδες, πουλιά είμαστε κι εμείς. Ώστε είστε πουλιά, κι αν είστε κακά πουλιά. Α, κακά πουλιά είναι μόνο οι φοίνικες που αναγεννώνταν την τέφρα τους. Εσύ τι είσαι. Φεράπον, εποπαστοχύλος, πουλί υπηρέτης. Όταν το αφεντικό μου έγινε τσαλαπετινός, έγινα κι εγώ πουλί για να τον υπηρετώ. Και χρειάζονται τα πουλιά υπηρέτες. Μόνοι σας δεν. Άγια μου Δόμνα Μιχαηλίδου. Όχι όλα, μόνο το αφεντικό μου χρειάζεται. Γιατί όταν ήταν ο άνθρωπος, ήταν άρχοντας. Α, γι' αυτό δεν βρίσκουμε στη γη τσαλαπετινούς. Ψάχνουμε, αλλά πού τσαλαπετινός. Και εδώ πάνω τι θέλετε. Θέλουμε το αφεντικό στον Τηρέα. Πήγαινε να το φωνάξεις. Αν δεν μπορεί τώρα, κοιμάται. Έλα πουλάκι μου και κάναμε τόσο κόπο να έρθουμε και τόσο δρόμο πήγαινε. Θα πας. Ρε ψεύτη, τι κοιμάται και κουραφέξα, αλλά αυτός παίζει τάβλη. Με ποιο παίζει τάβλη. Με το πουλί του. Παίζει τάβλη με το πουλί του. Εδώ, παίζει τάβλη με τα πουλιά σας. Και δεν σας πονάει το πλακωτό. Αφεντικό, αφεντικούλη, έλα έξω γρήγορα. Έχουν έρθει κάτι πρόσωπα εδώ και σε ζητάνε. Ποιος είναι αυτός που με ζητεί. Μόνο κομψοφωνάκης. Εσύ είσαι ο Τηρέας. Αλλιώς σε περιγράφουνε. Με περιγελάτε, Όχι, όχι, μα τον Απόλλωνα. Αλλά μας έκανε εντύπωση το μεγάλο σου ράμφος. Πες στη Βικτωρία να μου φτιάξει ένα σμόλ. Πετάχομαι. Εγώ ξένη μου, κάποτε ήμουν άνθρωπος. Αλλά σώψετε η ανεργία.
Εσείς ποιοι είστε, τι θέλετε, Είμαστε εθνικοί. από ποιο μέρος? Από το μέρος που γεννιόνται οι χαραμοφάιδες ή κομπιναδόροι. Από την Ελλάδα δηλαδή. Τι είναι αυτά που λες? Η Ελλάδα έδωσε στον κόσμο τη δημοκρατία, τη δικαιοσύνη, την παιδεία, την ισότητα, την προστασία του πολίτη. Και τη Σοφία Τζαχαράκη. Εντάξει, από την Ελλάδα είμαστε. Και τι με θέλετε? Κάποτε ήσουν άνθρωπος κι εσύ και είχες ιδέες και οράματα όπως και εμείς. Αλλά μετά απογοητεύτηκα, πικράθηκα. Και ύστερα η φύση σου άλλαξε και έγινες Πουλί. Ψιλοσουρμαδημένο. Πόι. μη με διακοπείς και έγινες πουλί. Και από τότε πετάς πάνω από θάλασσες και στεριές και μαζεύεις πολύτιμες ιδέες και εικόνες. Γι' αυτό ήρθαμε σε σένα, για να μας υποδείξεις μια ιδανική πολιτεία, ώστε να μείνουμε εκεί και να ησυχάσουμε. Σε μένα ήρθατε για αυτή τη δουλειά. Μάλιστα. Καλοί μαλάκες είστε. Βέβαια, είναι γεγονός αναμφισβήτητο πως γνωρίζω τους πάντες και τα πάντα. Και πώς τη θέλετε αυτή την πολιτεία? Μικρή, μεγάλη, παραθαλάσσια, βουνίσια. Το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι να είναι δίκαιοι και χαρούμενοι. Να σε καλημερίσουν το πρωί οι γείτονες, να βρίσκεις τρόφιμα στην αγορά, να σου πιάνουν τον κόλλο. Ρε αδερφέ, να μην δίνεις το μισθό σου για τον νίκη, και το μισθό. Να μην εκλέγονται βουλευτές οι τηλεπαρουσιαστές, ούτε να μας επηρεάζουν οι τηλεπερσόνες, οι celebrities και influencers, σωστά. Να μην κυριαρχεί η διθενιά. Τι γλώσσα μιλάει τούτο? Γι' αυτό λοιπόν θέλουμε μια πολιτεία που να αναγνωρίσουμε τη γλώσσα μας και να κυβερνούν οι καλύτεροι, με σύνεση και σοφία. Σαν να ζητάτε πολλά. Ίσως όμως λέγω ίσως υπάρχει μια τέτοια πολιτεία κάπου ανατολικά της Δύσης ή δυτικά της Ανατολής. Και πώς θα φτάσουμε μέχρι? Πηγαίνεις κέντρο. Στρίβεις κέντρο αριστερά. Συνεχίζεις αριστερά. Θα στρίβεις κέντρο δεξιά. Μετά το παίρνεις μία δεξιά, μία αριστερά. Και πώς θα ξέρουμε ότι φτάσαμε? Α, θα γράφει Παύλος Γερουλάνος. Εμείς δεν θέλουμε τη χώρα μας, δεν είναι κόμματά μας. Εμείς θέλουμε πολιτεία μας. Να μας κοβολάει θυμάρι, βασιλικό και γιος μου. Σουβλάκι, κοκορέτσι, να έχει λεβέντικους χορούς και τραπ ελληνική από τον τόπο. Τραπ, τι είναι το τραπ? Δεν ξέρεις τι είναι τραπ, δεν ξέρεις τι είναι τραπ, ρε, δεν ξέρεις. Μουσική είναι η τραπ. Δεν ξέρεις τι είναι τραπ. Όμπα, ξέρεις κανένα καλό? Εννοείται. Ξέρεις αυτό που, δώσε προσοχή, ξέρεις αυτό που λέει ντόπα, σώσα, φράγκα στην τράπεζα, πόσα, πούτσα, τε ξύλο πουτάνα, σώσους μας χάσουν γλώσσα. Το ξέρεις? Αυτό είναι το πρόβλημα. Τα πουλιά είναι εντελώς απολύτιστα. Γιατί δεν πάτε σε καμιά παραλία? Παραλία. Τι λέτε? 50 η βενζίνη, 50 εξαπλώστρα με την ομπρέλα, 15 καπουτσίνο. Άντε να φας, άντε να πιείς, για να έχεις τι, την κοπελιά με τον κουραδοκόφτη στα μούτρα. Γιατί δεν πάτε στα βουνά που έχουν βάση και καθαρό αέρα? Σώθηκες. Τα κάψανε. Τα κάψανε, αποκλείεται με το Παλογιάννη Υπουργό. Τίποτα δεν σέβονται, τίποτα. Ωρε πιστέτε ρε, ωρε πιστέτε. Τι να σου πω, εσείς εδώ πώς την κάνετε, τι τρώτε? Συμπολογάμε σπόρια, σκουλίκια, μύγες, αράχνες, κουνούπια. Κουνούπια. Δεν έχουν αίμα τα κουνούπια. Μπορείς να ζητήσεις να στο ψήσουν παραπάνω. Πω, τι κατεβάζει αυτό το κεφάλι. Πες το και μας έσκασες, πες το. Δεν μου λες, κυρία, εσείς τα πουλιά δεν έχετε πολιτεία, σωστά? Πλάκα μου κάνεις. Τι πολιτεία να έχουμε πάνω στους εφαίρες? Για κοίτα λίγο ψηλά, τι βλέπεις? Πουλιά, πολλά πουλιά. Για κοίτα τώρα κάτω, τι βλέπεις? Τα τρία σου. Ωραία, μην ωραίγεσαι. Όρνιο, κοίτα τώρα πάνω, τι βλέπεις? Κοίτα κάτω, κοίτα πάνω, θα στραβολεμιάσω. Πάνω, δεν είναι ο πόλος των πουλιών? Ο κόλος των πουλιών. Ωραία
είμαστε πόλος. Πόλος είναι ο τόπος. Βόρειος πόλος, νότιος πόλος. Κάτω δεν είναι η γη το βασίλειο των ανθρώπων. Και πάνω το βασίλειο των θεών. Σωστά. Σωστά. Ίσως όμως, ίσως λέω, χρειαστούμε και μία τοπογράφο. Τοπογράφος. Τέλεια τοπογράφος. Γεωμέτρης, πολεοδόμος, αρχιτέκτον, πολιτική μηχανικός. Πού είσαι κοριτσάρα μου. Στην γη σε ψάχναμε. Στον ουρανό υπάρχεις. Να σας συστηθώ. Η Πατία Δεξιοπούλου. Γεωμέτρης. Ναι, μας τα είπες αυτά. Έχω αυτό που χρειάζεστε. Μπράβο. Μια πολιτεία ευάργη, ευήλια, διαπερή, δοξερή και αυτάρκη. Άκουσα για την πολιτεία σας και ήρθα να σας παρουσιάσω το καινούριο μου project. Τι θα πει project? Δεν μεταφράζεται στα ελληνικά. Μάλιστα. Σε παρακαλώ, προχωρήστε στο project. Ναι. Πρόκειται για μια πολιτεία. Ευάργη, ευήλια, διαπερή, δοξερή και αυτάρκη. Μάλιστα. Άκουσα για την πολιτεία σας. Λοιπόν, και ήρθα να σας παρουσιάσω το καινούριο μου project. Μάλιστα. Πολύ ωραίο. Και τι κάνει αυτό? Η τελευταία λέξη συγκροτήματος κατασκευών έως σήμερα είναι το αυτό. Το ελληνικό. Α, Ουρανοξύστες, πολυτελείο φοβοδιαμερίσματα, πολυκαταστήματα, κέντρα ψυχαγωγίας, μαρίνες μέγαγιот. Να ρωτήσω. Μουσείο σύγχρονης τέχνης θα έχει. Ένα σε κάθε τετράγωνο. Τι το θες ρε Μινχάρα το Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης. Ρε, χέστηκα για τη σύγχρονη τέχνη, χέστηκα. Απλά, ώστε να φέρω κουλτουριάρικα μετά, να σου πούμε να τη ξέρω. Και πώς το είπαμε το project ελληνικών Μάλιστα, και είχε επιτυχία. τεράστιο. Ήδη αγόρασαν Γάλλοι, Γερμανοί, Αμερικανοί και Κινέζοι. Και οι Έλληνες. Παραχώρησαν την έκθεση οι Έλληνες. Ρε, πατρίδα. Έλας. Για πες μας τώρα για το καινούριο project. Πρόκειται για μια πολιτεία χτισμένη σύμφωνα με τους όρους της βιοκλιματικής αηφορίας και της αηφόρου βιοκλιματικής. Τι θα πούνε αυτά. Δεν μεταφράζονται στα ελληνικά. Το σχέδιο προβλέπει δόμηση μέσω τρισδιάστατου εκδοτή, επενδεδημένου με μονοτικούς κρυστάλλους, μόνο πηγενικό άνθρακα και νανοσωματίδια, τα οποία εξασφαλίζουν παραγωγή ηλεκτρισμού, οξυγόνου και νερού, επιτυχάνοντας έτσι ενεργειακή αυτονομία. Εξυπηρετείται από το πρόγραμμα Εξοικονομώ και τα υποπρογράμματα Ανακυκλώνω Καινοτομώ. Δεν έχετε παρά να υπογράψετε και το δάνειό σας θα εγκριθεί. Και αν δεν εξοφλήσουμε το δάνειο. Θα ξεπληρώσετε μέσω των ακινήτων. Μάλιστα. Και πώς το είπαμε το Την δικό μας πολιτεία? project. Ελληνικό. Πουλερικών ή κατά το ελληνικό. Και θα το βάλω στο χέρι Άγγλοι, Γάλλοι, Ρώσοι και Ιταλοί. Μα τι λέτε τώρα, γίνονται αυτά τα πράγματα. Ους. Εις. Take my three. Τι θα πει αυτό. Μεταφράζεται στα ελληνικά. Παρακαλώ, την άκουσα, παρακαλώ. Μια στιγμή. Θα το πάρετε στολισμένο. Μια στιγμή. Ορίστε, πάρτε και το προτσεκτικό σας. Μα η μελέτη είναι για εσάς. Τι να την κάνω, πού να τη βάλω. Όπου δει. Παρακαλώ, αδειάστε μας τη γωνιά. Θα το μετανιώσετε. Έλα, σε παρακαλώ. Μπορείτε να μην κατανοήσετε. Άιστε καλό. Πάει και αυτή την κανονίσαμε, εντάξει. Όμως, για να φτιάξουμε μια πολιτεία, χρειαζόμαστε πόρους. Και εμείς έχουμε μόνο αυγά και σπόρους. Λεφτά υπάρχουν. Και αν δεν υπάρχουν θα βρεθούν. Και στο είπα. Όλοι τους. Ο Παπαδρέου, ο Μητσοτάκης, ο Κασελάκης, ο Τσίπρας, ο Κουτσούπας, ο Σαμαράς. Όλοι τους. Όλοι αυτοί είναι μαλάκιδες. Δεν λέω. Δεν μπορεί να είναι μαλάκιδες, γιατί αν είναι μαλάκιδες είμαστε κι εμείς που τους ψηφίζουμε. ναι, αλλά πώς θα φτάσουν εδώ πάνω τα λεφτά? Θα πληρώνουν φόρους και οι άνθρωποι, αλλά και οι θεοί. Ωραία, τους ανθρώπους τους έχουμε στο χέρι. Αν δεν πληρώνουν φόρους θα τους κουτσουλάμε. Τους θεούς πώς θα τους υποχρεώσουμε? Θα γίνεται παραπέτασμα μεταξύ ανθρώπων και θεών και δεν θα αφήνετε την τσίκνα από τους βωμούς να ανεβαίνουν στους ουρανούς. Παπά, Ναι, πρέπει να φωνάξεις τα όρνια να τους ανακοινώσουμε τα ευχάριστα νέα. Φώναξέ τα. Τους έχω δει
διδάξει την ανθρώπινη γλώσσα. Εποπίου, εποπίου, εποπίου. Κουκουβάω, κουκουβάω, κουκουβάω. Το τρίξ. Έχω να σας ανακοινώσω κάτι πολύ σοβαρό.
ύστερα θα τα πούμε. Μονάχα τούτη γέροι λέω ευθύς να το πληρώσουν. Κομμάτια να τους κάνουμε, κομμάτια να τους φάμε. Κομμάτια να τους κάνουμε, κομμάτια να τους φάμε. Ρόδον λίγαμε παθαμανώσια. Εμπρός απάνω τους γρυφτείτε, εμπρός μόνοι σκοτώστε τους. Εμπρός με τις τερούγες σας, πανού, τερί, κυκλώστε τους. Οι δυο τους να βογίσουνε, να φάνε κόμμα οι μύτες τους. Οι δυο τους να βογίσουνε, να φάνε κόμμα οι μύτες τους. Εμίκοντος στεκόσαστε, εμπρός να τους μαθήσουμε. Απάνω τους νιχές, απάνω τους νιχές. Αρκετά είπα ανόητα όρνια. Αυτοί βρε είναι οι σωτήρες μας. Δεν θέλουμε σωτήρες! Δεν θέλουμε σωτήρες! Ακούστε πρώτα τι έχουν να σας πούν. Δίκιο έχει. Δεν κάνουμε κάτι να τους ακούσουμε. Οι μυαλωμένοι από τους εχθρούς τους μαθαίνουν. Πιστέτε ρε, εξήγησέ τους. Όρνηθες και όρνια. Αυτό δεν είναι συγκέντρωση. Αυτό είναι πουλοθάλασσα. Ήρθαμε με τις αλληνότερες προθέσεις να σας θυμίσουμε ότι το γένος των πουλιών είναι ανώτερο και από το γένος των ανθρώπων αλλά και των θεών. Γιατί και αυτούς τα πουλιά τους κυβερνάνε. Κάποτε εσείς ήσασταν οι βασιλιάδες των πάντων, αλλά οι μετέπειτα γενιές είστε αγράμματα. Αν διαβάζατε Έσωπο, αν λέω αν, θα ξέρατε ότι πρώτος από όλους γεννήθηκε ο Κορυδαλός. Και όταν πέθανε ο πατέρας του, επειδή δεν είχε χώμα να τον εθάψει, τον έθαψε μέσα στο κεφάλι του. Μούφα! Θα σας το αποδείξω. Βασιλιάς όλων των Περσών, πριν τον Δαρείο δεν ήταν ο Πετεινός. Έχει δίκιο. Οι αιθέρες ανήκουν στα πουλιά. Ο κόσμος κυριαρχείται από τους αιθέρες. Άρα τα πουλιά πρέπει να κυριαρχήσουν τον κόσμο. Εσείς πώς θα ξυπνούσαν το πρωί άνθρωποι χωρίς τον κόκορα? Από το πουλί τους που πάνε ένα κατούριμα. Πώς θα κυνηγούσαν χωρίς το γεράκι? Τι νόημα θα είχε η πόκα χωρίς τον μπούκο. Σωστά! Ακόμα και ο Δήλιας έχει για πουλί του τον αετό και η Αθηνά την κουκουβάγια. Κουκουβεβαίως! Και η ΑΕΚ με τον ΠΑΟΚ τον δικέφαλο αετό. Κακό μας, κακό μας, κακό μας. Τι λόγια πικρότατα μου φέρες, άνθρωπε. Πως δάκρυσα εγώ για τον άθλιον αυτόν ξεπεσμό των πατέρων μου που χάσαν τη δόξα την προγονική. Κι έτσι εγώ κατάντησα να με λένε ψωροκόστενα. Ψωροκούλενα.
με σπόρους και άλλα ζαρζαβατικά στα πουλιά. Αλλιώς η θυσία δεν θα πιάνει τόπο και δεν θα έρθουν ούτε οι μεγάλες οι αγάπες, ούτε οι όρκοι παντοτινοί, ούτε οι προσευχές, ούτε οι κατάρες, ούτε τα χριστοκάρδιλα. Καταλάβατε? Γιατί δεν μιλάτε καλέ? Εσύ κατάλαβες? Ορίστε, αυτός κατάλαβε. Να ένα σοφός. Βέβαια σπάνιο πράγμα για την εποχή μας. Τρέχα τώρα, πάω να διαλογίσω τα νέα και σε άλλες γειτονιές. Ελάτε. Ελάτε, θα βγει η δικιά μου να χορέψει. Πολύ πάνικο το πουλάκι. Σαν δυσυνοκέρασο. Ψι πουλάκι, πώς σε λένε? Αϊδόνα, να. Ωραία, να. Από το ψησιάς φινής πετάω στα ουράνια. Μέσα εσύ. Άστη λίγο. Πω φωτιά που μ' άναψε. Εγώ αυτή, αν δεν την ξεκουπουλιάσω, θα πεθάνω. Το θέμα είναι πώς θα τη βγάλουμε. Άκου να δεις, εγώ τι γίνα πω. Το θέμα δεν είναι πώς θα την βγάλουμε, αλλά πώς θα την βάλουμε. Ωραία Μινάρα, εγώ για την πολιτεία μιλάω πώς θα την κάνουμε. Να την κάνουμε στην παράταξη, να την κάνουμε παροδική ή περιοδική συμμαχία. Να την κάνουμε κίνημα αλλαγής. Καμιά άλλη μαλακία σκέφτεται κανείς. Έκανε ρε παιδί. Κάτε μέσα να σας κάνουμε πουλιά. Πουλιά! Δεν είχαμε πει κάτι τέτοιο. Πονάει, τσούζει. Είναι οδυνηρή επέμβαση. Ποια επέμβαση? Δεν είχαμε πει για επεμβάσεις. Άλλωστε εγώ έχω αλλεργία στην άρκωση. Κι εγώ! Τι κάνετε έτσι μωρέ. Κάτι ριζούλες θα φάτε και θα βγάλετε φτεράκια. Πάτε μέσα να σας ταΐσω. Ναι, η αδερφή μου όλα έτρωγε κοινόα, φιλόφιλα χανικά, καστανό ρύζι. Έγινε πουλί. Όπου θα γίνει. Και τώρα λέει, πετάγομαι στη μάνα μου, πετάγομαι στο νοσοκομείο, πετάγομαι στο γυμναστήριο. Από αυτά που θα σας δώσουμε εμείς θα γίνετε κανονικά πουλιά. Ανέμακτα, ανώδυνα και ανάλαφα. Θα νιώθετε σαν πουλάκια. Παπαρούνε θα μας δώσουν. Άμα είναι έτσι, κάτσε και να βγει αυγή. Μα είναι δυνατόν, χωρίς θεούς, χίλιες φορές. Πρώτα, εμείς για αυτούς δεν θα χτίζουμε ναούς με τις πόρτες τις χρυσές. Θες! Ούτε θα τους προσκυνάμε με ξεκουμαριές και κρύες.
κοχύλι βγήκε στην ακτή. Ανοίγει το κοχύλι και βγαίνει η Αφροδίτη. Και από την πολλή αγάπη εγένετο η ανθρωπότητα. Εξαιρούνται τα σώματα και τα δώματα όπου διάβασα λάθος το προσπέκτους. Απειλάει τους έτσι παιδιά, απειλάει. Αχ, είμαστε εμείς που λέτε, του έρωτα παιδιά. Κι αυτό φαίνεται από πολλά. Βλέπεις και πετούμε και κάνουμε παρέα με τους ερωτευμένους. Σε θέλω, θα πει, ανασένω φωτιά. Ακούω φωνή του αιώνα βαριά. Σε ξέρω, θα πει, είσαι απάτη παλιά. Πεθαίνεις νωρίς και γεννιέσαι ξανά. Έχεις το βήμα του κλέφτη, είσαι σκοτάδι και φως. Κάνεις τον ήλιο να πέφτει, είσαι ο μεγάλος γκρέμος. Η μαχαιριά σου γελάει όταν το αίμα κυλά και το κορμί σου γλιστράει μέσα στη μαύρη σπηλιά. Είσαι γυμνός και χορεύεις όπως χορεύει ο καπνός. Τα σημικά μου τα κλέβεις και μένω πάλι φτωχός. Αν κάποιος από εσάς, ευγενείς μου θεατές, τα πουλιά έχει αγαπήσει, τρέχοντας εδώ να έρθει, αρκεί να είναι τίμιος, δουλευταράς και δημοκράτης. Πώς είσαι έτσι ρε? Εγώ πώς είμαι? Τι εσύ? Σαν κοτόπουλο πανέ είσαι. Άμε εσύ? Εντάξει αδελφέ, δεν γίνεται τίποτα. Θα το
το συνηθίσουμε. Σαν μαλάκας δεν είναι. Δίκιο έχεις. Αλλά και εσύ υπέροχος, χρώματα, σχέδια. Σαν μαλάκας δεν είναι. Όχι, πείτε μου, κοίτα του μιλάω και να μην γελάω. Κοίτα το γράσας, κοίτα κόλος. Μα είναι ονόματα αυτά. Ο ένας λέει να την ονομάσουμε Πάτρα. Να μας έρθει κανένας πελεκίδης από την Κοτσάνη. Ο άλλος λέει να την πούμε Αηδονία. Από το Αηδόνι ρωτάω. Όχι, μου λέει, από την Αηδία. Ο άλλος πάλι να την πούμε Νέα Περιστερά. Του λέω, ο Γάιδαρος πετάει. Ο Φίλης δεν πετάει. Του γαμώτη. Χρειαζόμαστε ένα όνομα έμφυχο. Λειτουργικό να δώνει τους εθέρες σαν άνεμος. Πού πας εκεί και τρέχεις καλέ? Τα νιάτα. Να την πούμε Φάρλι, Πίνατ. Πάλι άρχισες τις μαλακίες. Τι έπαθες εσύ βρε? Κυνηγούσα να δείξω μέσα στο δοκάμιλο. Όπως τρέχει αυτή, σταματάει απότομα, φορεί το κεφάλι της στον έφος και αφήνει τον κόλλο απόξω. Τι και, Φέρθηκε σαν άντρας. δεν πρόλαβα. Ο έμος, όπως έτρεχα να τη στριμώξω, γλιστράω, σκάω πάνω, πέφτω πίσω και τσακίσω τον κοκκιγά μου. Τον κόκκιγα, τον κόκκιγα. Έβαλες το κεφάλι στον έφο, γλίστρησες πίσω και τσάκισες τον κόκκιγα. Μπράβο. Τι μπράβο ρε, ξέρεις πως πονάει το ξέρεις λιγόνι. Τι είναι ο κώκκιγας? Δεν ξέρετε, θα σου πω εγώ. Τι είναι αυτό, όταν θέλει να τη ρίξει το δοκάμιλο και την κυνηγάς και του σταματάει απότομα και εσύ πέφτεις πάνω και πέφτεις πίσω, τσακίζει, κατάλαβες, τσακίζει. Μη γελάτε ρε, πονάω, σας λέω, πονάω. Μπράβο. Μπράβο ρε παιδί. Μπράβο, πονάω. Όχι ρε παιδάκι μου. Μας έδωσες όνομα για την πολιτεία μας. Νεφελοκοκκυγία. Νεφελοκοκκυγία. Μπράβο Πίδη, καταπληκτική ιδέα σου. Ευχαριστώ, αλλά βοήθησε ο κόλλος μου. Τι θα ήμασταν χωρίς τον κόλλο μας. Όχι. Δεν προλαβαίνει να σκεφτεί ένα μυαλό λογιόλο. Γι' αυτό και πρέπει να δεχτεί βοήθεια από τον κόλλο. Γι' αυτό πρέπει τον κόλλο μας να μην τον αδικούμε. Να τον χαϊδεύουμε κι αυτόν και να τον επενούμε. Δεν προλαβαίνει να σκεφτεί ένα μυαλό λογιόλο. Γι' αυτό και πρέπει να δεχτεί βοήθεια από τον κόλλο. Γι' αυτό πρέπει τον κόλλο μας να μην τον αδικούμε. Να τον χαϊδεύουμε κι αυτόν και να τον επενούμε. Όμως, κανένας και ποτέ δεν σκέφτηκε καθόλου να στήσει κάπου κεντρικά την πρωτομή του κόλου. Φτάνουν τώρα τα πανηγύρια και οι χαρές. Εμπρός να χτίσουμε τα τείχη μας. Πάμε λοιπόν να χτίσουμε τα τείχη μας. Τι θα γίνει, θα έρθει καμία? Εγώ θα επιστατώ. Και εγώ θα επιστατώ. Είναι πολύ μεγάλα τα τείχη. Θα έρθω να επιστατώ κι εγώ. Δεν πρόσπουλια. Άντε. Πίδη, εσύ θα έρθεις. Να αρχίσει το έργο, να αρχίσει η επιστασία και να έρθω μετά κι εγώ να επιστατήσω αυτούς που θα επιστατούν. Πού έχεις δει αυτό το σχέδιο, ρε? Στην πλατεία Γεωργίου, όταν κάθε χρόνο ο Δήμος ετοιμάζει το συνέδριο χωριό. Ρε εσύ, τι τα θέλουμε τα τείχη. Α, για να μην μπαίνουν οι θεοί στην πόλη. Και τι μας πειράζει να μπαίνουν οι θεοί στην πόλη. Κάθε φορά που μπαίνουν οι θεοί στην πόλη, πηδάνε και δουν μπροστά τους. Τείχη! Φτιάξτε τείχη, παιδιά! Και τείχο να πηγαίνουμε. Τρέχα τώρα να φωνάξεις τα όρνια και τον ιερέα. Να κάνουμε θυσία. Θυσία, ποια θυσία. Έτσι συνηθίζεται. Ό,τι και να κάνουμε φωνάζουμε ιερέα. Γεννιέσαι, φωνάζουμε ιερέα. Ξεκινά τα σχολεία, φωνάζουμε ιερέα. Πώς το λένε, παντρεύεσαι, φωνάζουμε ιερέα. Παίρνεις στοιχείο. Παίρνεις πτυχίο, φωνάζουμε ιερέα. Πεθαίνεις, οι
Με φωνάξατε. Μάλιστα. Εσείς είστε ο ασθενής. Μα πού να πας εγώ, με πίνεις και είμαι καλά. Δεν έχουμε ασθενή. Να κάνουμε θυσία, φέρνω. Θυσία. Πολύ ωραία. Ποιο είναι το θέμα μας? Ανοίγουμε πολιτεία. Εδώ άλλοι τις κλείνουνε και εσείς την ανοίγετε. Τα θέλει ο κόλος σας. Μου σκόνατε. Να μην σε νοιάζει, σε παρακαλώ. Προχώρα στη θυσία. Πολύ ωραία. Αρνή έχετε. Πού να το βρούμε ρε μαλάκα το ανιστασύνευμα. Χρειαζόμαστε αρνή. Ναι, χωρίς αρνή δεν γίνεται θυσία. Μήπως έχει κανείς σας αρνή? Είσαι με τα καλά σου. Μήπως έχει πάει το κιλό το αρνί σήμερα. Έχει κανείς αρνί πάνω του. Είμαστε vegan! Πότε μου αυτή η λωριά. Ακούστε, παρουσιολογιότατε, ιερέα. Για τις ανάγκες αυτής της παράστασης, κανένα ζώο δεν βασανίστηκε. Ως εκ τούτου χωρίς αρνή. Πολύ ωραία. Το κρίμα στο λαιμό σας. Αγαπητός, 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 αγαπητός. Γιατί σέρνει τα φωνή εδώ? Γιατί χρεώνει με την ώρα. Γιατί θα πληρώσουμε τον κόλο μας. Ποιος είναι αυτός ο αγαπητός? Τούτος! Θα μ' αφήσετε να κάνω μια θυσία χωρίς να μου πήξετε τα σηκώτια. Σας είχα για πιο εύσημες στοιχείο. Δεν μου λες, πιστεύεις σε θεούς που ρίχνουνε και αναβρούν στη γη, που κατεβαίνουνε και πηδάνε 16χρονες και μετά τις μεταμορφώνουνε σε νυχτερίδες και αράχνες, που μετατρέπουνε τους νεαρούς σε βατράχους, που στέλνουνε στις κούνιες των μωρών φίδια για να τα πνίξουνε, και εσύ μου μιλάς για αγάπη, βρε! Συγγνώμη. Το σκασμό να βγάλεις, και εσύ και όλοι σας, εντάξει? Ορίστε, που είχα μείνει. Αγαπητό. Ρε στα τσακίδια. Αγαπητός και αγαπητός. Πάρτε τον. Βρε ούστα από εδώ, πού θέλετε να μου ανοίξετε και πολιτεία χωρίς να κάνετε θυσία? Και χωρίς να εκφράσετε το φόβο και τον τρόμο σας σε αυτά τα υπέρπερα όντα που καθορίζουν τις μοίρες και τις τύχες των ανθρώπων. Αμήν. Θα μου κλείσετε το μαγαζί, ρε καθήκια. Αμήν. Κουφάλες.
γαμίσει. Ρε παιδιά, μπορεί να σταθεί η πολιτεία μας χωρίς την εύνοια των θεών? Και πώς θα κάνουμε διάκριση μεταξύ αρετής και κακίας, δίκαιου και άδικου? Γιατί για δίκαιο άκουσα. Είναι δυνατόν να μιλάτε για δίκαιο χωρίς τον ειδικό? Συγγνώμη κύριε, ποιος είστε? Δεν ξέρει ποιος είμαι εγώ. Δεν ξέρει ποιος είμαι εγώ. Ο Αβγενάκης μήπως? Εννοείται. Με το γράμμα, το πνεύμα και το σώμα της δικαιοσύνης. Είμαι ο κρίνος που κρίνει. Αλλά δεν κρίνεται. Κατάλαβες ποιος είναι? Κοίτα, το κρίνο φέρνει, άρα θα μας γαστρώσει. Καλά έκανες και ήρθες. Γιατί ήδη έχουμε την πρώτη μας υπόθεση. Η Περιστέρα εναντίον της Χελιδόνας. Διεκδικούν την ίδια φωλιά. Δική μου είναι. Λέει η Περιστέρα. Όχι, δική μου είναι. Λέει η Χελιδόνα. Δική μου είναι, σηκώθηκες και έφυγες. Απαντάει η Περιστέρα. Αφού είμαι αποδημητικά μου. Πρέπει να βρω καλύτερο κλίπ. Κι εγώ με ρε καριόλα που κάθομαι εδώ βρεξικιανίτσι. Τι με χώρε, μαλάκο. Κάντε άκρη κύριε δικαστή. Τι νος είναι η φωλιά? Επιλαμβάνομαι αμέσως. Πού είναι η δικογραφία? Δικογραφία? Δεν έχουμε δικογραφία. Θα κάνετε δικογραφία. Ο ανακριτής θα πάει στις καταθέσεις και θα παραπέψει την υπόθεση σε δίκτυο. Και θα βγάλει κρίση. Όχι, τι θα γίνει. Εάν προσέρθουν οι ενάγοντες οι εναγόμενοι, οι μάρτυρες και οι δικηγόροι. Και γιατί να μην προσέχει? Αργίες, απεργίες, ασθένειες. Και χωρίς περαιτέρω καθυστερήσεις, η δίκη θα περατωθεί. Αφού κριθεί σε δεύτερο βαθμό και στον άλλο πάγο. Και πόσος χρόνος θα απαιτήσει? Άμεσα. Πόσο άμεσα? 1-2-3 χρόνια το πολύ θα έχετε τελειώσει. Και 3-6. Παρακαλώ. Και 3 λέω 6. Και εσύ έξω. Έξω. Πού έξω? Έξω από εδώ. Πάτε εδώ. Μαντιέτε. Νοείται πολιτεία χωρίς δικαιοσύνη. Θα ζήσετε πια αδερφιά. Όξα. Ακόμα εδώ είσαι. Αγαπητός, αγαπητός, αγαπητός. Τι αυτό? Όχι, έφτασε το έδαφος. Όχι, όχι. Παρακαλώ μην το κάνουμε θέμα. Θα καλέσω Uber. Πάνε και οι θεοί, πάει και η δικαιοσύνη. Υστερότερα είσαι σίγουρος ότι ξεκινήσαμε καλά? Είναι ανησυχή. Όλα είναι υπό έλεγχο. Εμπρός πουλιά, σε θέσεις να τελειώσουμε τα τείχη. The Houston, what is going on? Do you read me? Roger. Houston calls Canaveral. Canaveral report. Μιλούν Αγίοι, κινούνται προς την πολιτεία μας. Roger. Γίνει και τι θέλουν. Ζητούν θέσεις, δουλειές, εργολαβίες. Roger. Έρχονται αντιπροσωπείες από όλα τα κράτη. Roger. Άρα απαιτείται υψηλή διπλωματία και μαθήματα ξένων γλωσσών. Τόνια! Για να δω τι θυμάστε. Population. Ο πληθυσμός. Πάρος. Ο παπαγάλος. Παπάρος. Ο παπαγάλος που λέει μαλακίες. Πετάει. Κουτουφλάι. Δεν πετάει. Tourist. Ο τουρισμός. Tourist. Ο χειμερινός τουρισμός. Οι πάπιες. And dogs. Οι καθοφρέπει πάπιες. And Η κότα. Και πέτυχε η κότα που μπήκε στο πανεπιστήμιο. Welcome. Δεν έχουμε καιρό για αυτά. Τι? Υπάρχει συνοστισμός στην είσοδο. Πάω να δω. Έχουμε μέλλον. Μέλλον, Μέλλον είπατε, Μάλιστα. Είναι ο άνθρωπός σας. Είναι ο Βότοξ. Ο Βότοξ. Αθανάσιος Βότοξ. Μακροϊδεύσεις, αναμειώσεις, μεταμορφώσεις, αναπλάσεις. Και τι κάνεις ακριβώς? Μακροϊδεύσεις, αναμειώσεις, μεταμορφώσεις, αναπλάσεις. Άκου, άκου. Τους προηγούμενους τους βάρκωσα στο τέλος. Μήπως θέλεις εσένα να σε βαρκώσει από την αρχή? Απαντήστε μου πρώτα. Τι είναι αυτό για το οποίο μπορούν να πεθάνουν οι άνθρωποι? η δημοκρατία. Η ελευθερία. Η γνώση. Το φαΐ. Το Πασόκ.
Εντάξει ρε παιδιά, είπατε εγώ από μια μαλακία. Ω έρωτα! Εγώ τουλάχιστον θα μπορούσα να πεθάνω από έρωτα. Αλλά δεν έχω βρει ένα πουλί. Έρωτα και πουλιά. Σώθηκες. Φίλοι μου, ο άνθρωπος μπορεί να πεθάνει για την αθανασία. Αλλά πλέον δεν είναι ανάγκη αυτό, διότι η επιστήμη προσφέρει την επιμέρωση. Δοκιμάστε το αντιψοφιμόλ και θα επιτύχετε ανανέωση των ιστών και των κυτάρων εις το διενεκές. Η βάση του είναι νερό από την κρυσταλλία πηγή, εμπλουτισμένο από κρυστάλλους αντιθανατολής και σκόνες Μαθουσάλης. Οι κλινικές δοκιμές αποτελέσανε θρίαμβο. 50 χρήστες που χρησιμοποίησανε το αντιψοφιμόλ εντάσσονται στα 600 χρόνια ζωής. Ενώ άλλοι 50 που πήραν πλασίμπο γέρασαν, πέθαναν και κυβεύτηκαν. Ναι, αλλά αυτός με τα 700 ζαρωμένοι δεν λέει. Τι ζητάμε εδώ? Δεν έχω εδώ με το τομείο να πω σε χιλιάδες από τη σειρά. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ, για να κάνω την κάθε επιθυμία σας πραγματικότητα. Και δεν μου λες, πώς τη λένε τη μέθοδό σου? Botox! Μάλιστα. Και τι ακριβώς κάνει, σου αφαιρεί χρόνια, σε κάνει νεότερο? Botox. Είσαι σίγουρα επιστήμονα για κομπολιανίκη θέλεις? Δεν τελείωσα ακόμα. Έχω βρει και τη λύση για ένα τεράστιο γυναικείο πρόβλημα, την ανόρθωση στήθους. Μήπως κάποια κυρία έχει... Όχι, όχι, πώς σας ήρθε. Ο Νεύτων είπε πως με τον νόμο της βαρύτητας δεν μπορεί να τα βάλει κανένα βυζί. Μαλακίες! Ιδού η μέθοδος Botox. Τι μπορεί να κάνει για το πεσμένο στήθος? Αυτή τη στάση την ονομάζω ένα βυζί στη θέση σου. Μην γελάτε μέσα, μάλλον μην γελάτε ρε παιδιά. Να σου πούμε στα επιστήμονα. Από αυτή είναι η στάση. Πρέπει να πατήσεις. Αυτό το σκέλος της θεραπείας το δουλεύω λίγο ακόμα. Πετάξτε τον έξω τον Κομπολιανίκη! Έξω! Σταθείτε! Πετάξτε τον έξω! Σταθείτε! Σταθείτε! Έχω εξελίξει και τη θεραπεία για την επιμέκηση του πέους! Φέρ' τον μέσα, φέρ' τον μέσα! Όμως, τι μας ενδιαφέρει εμάς η επιμήκυνση του πέους? Εφόσον το όργανο λειτουργεί, τι σημασία έχει το μέγεθος? Ναι, βέβαια! Ρε, ουστ, ουστ! Πήρες την κάρτα, τρέχω πίσω. Και πετώντας, παίρνω πότε τον έναν και πότε τον άλλον. Πονηρούλα γελάσε, τον δρόμο των τραγουδιών εννοώ. Τούτος εδώ θέλει πολλά φτερά. Και ανάλαφρος σε μυαλό και σε κορμί. Καινούργια μονοπάτια θα ακολουθήσω. Και το πάτη θέλει. Ήρθα να μου δώσεις φτερά, θέλω φτερούγες, να πετώ ψηλά στους εφαίρες και να μαζεύω από τα σύννεφα λέξεις καινούργιες, γοργοκίνητες, χιονόδαρετες. Πώς να πάρεις έτσι αυτή τη λέξη από τη σύννεφα ρε μήνα. Βρε κουτέ, η λάμψη των διθύραμων βασίζεται στις λέξεις όπως ενάερος, σκοτεινός, αλαζοπός, ταχύφερτος. Άκου και θα καταλάβεις. Όχι να μου λείπει. Μα το Ηρακλή θα ακούσεις, θα ακούσεις, θα ακούσεις. Ήθελα πτηνών, εθεροδρόμων, πουλιών, μακρύλεμων. Στοπ. Περιπλανόμενος σε πλανημένο δρόμο να πήγαινα με τις πνοές του ανέμου. Τώρα πας να τους κλωτσέσουν. Αν έχω δει δρόμο, γελέ! Μη με τόνεις έτσι! Θα σκίσω τα ρούχα μου, θα τραβήξω τις κοτσίνες μου! Τώρα σκόψε. Έλα πάνω.
Ούσο βρε κουτορνήθη, η θεά Ήρης είναι και σίγουρα δεν έρχεται για καλό. Με φελοκοκυγιώτες στα όπλα, στα όπλα, συναγερμός, συναγερμός. Πόλεμος δεν λέγεται εμείς με τους θεούς. Το νου σας ολολόγια φυλάτε τον αγέρα του έλεγχου το γέννημα. Ολόγερα τα σύννεφα μην άποτοι καλείστε ως τυπώση. Τέσσερα τα μάτια σας. Τέσσερα τα μάτια σας. Πόλεμος δεν λέγεται εμείς με τους θεούς. Το νου σας ολολόγια φυλάτε τον αγέρα του έλεγχου το γέννημα. Ολόγερα τα σύννεφα μην άποτοι καλείστε ως τυπώση. Τέσσερα τα μάτια σας. Τέσσερα τα μάτια σας. Ήρθες εδώ μωρή στρίγλισσα. Έχεις διαβατήριο για να μπεις στη χώρα? Διαβατήριο. Πήρες άδεια από τον Ονίθαρχο? Όχι δα. Θεά είναι. Όπου θέλω μπαίνει. Που ακούστηκε να χρειάζονται άδεια οι θεοί. Τους θεούς που ήξερες να τους ξεχάσεις. Τώρα οι άνθρωποι έχουν τα πουλιά για θεούς τους. Επιτέλους. Οι άνθρωποι παραδέχτηκαν πως τους κυβερνούν τα πουλιά τους. Όχι βέβαια. Από τότε που οι άνθρωποι κατανόησαν τις μεθόδους της θεοκρατίας και αποφάσισαν να ταχθούν ενάντια στο θεοκρατικό μονοπόλιο. Έτσι και βάλετε το δάχτυλο στο μέλι. Τα ίδια θα κάνετε. Όλα τα γουρούνια την ίδια μούρη έχουν. Τουλάχιστον εμείς. Ξέρουμε να τρώμε και να κυβερνάμε. Ους Μαρή, ους! Δώσε το Δία στο λαό! Κύριτα και Δία, μέλη της μαφίας, Ιού, Ραμή, είναι δική μας. Σπόροι, παιδεία, ελευθερία. Να σας λέω, μην προκαλείτε την οργή των θεών. Κύριε, σταμάτα, σου και δεν το μάτα. Θα πω όλα, χαρτί και καλαμάρι στο Δία. Θεά, γκρεμό τσακίσου, και άντε, και άντε, και... Θεά, γκρεμό τσακίσου, και άντε, και άντε, και... Αρχηγέ, έχω ευχάριστα νέα από τη γη. Λέγε γρήγορα. Οι άνθρωποι ενθουσιάστηκαν με την εθελοκοκυγία. Δέχτηκαν με μεγάλη ανακούφιση εμάς τα πουλιά για καινούριους θεούς και θέλουν να έρθουν να βρίσκουν εδώ μαζί μας. Αν τους θέλουμε βέβαια. Να τους πεις ότι είναι όλοι τους ευπρόσδεκτοι. Αρκεί να μην επιβουλεύονται την εθνική μας ανεξαρτησία και την εδαφική μας ακεραιότητα. Είσαι Τράκο, όλα καλά, έτσι. Δεν σου λέω τίποτα, θα βουλιάξουμε πατιούς. Βλέπω, δεν πρέπει φόρους να βάλουμε να οικονομήσουμε. Έλα εδώ, να τους βάλουμε έμφυα. Να βάλουμε λίγο έμφυα και βάλουμε λίγο.
παρούσα στους ήλιους. Λάμπω από τα κέρδη. Διότι οι επιχειρήσεις σου σας προσφέρουν πρώτη ομπρέλα πίστα στις ακτές Τίνου Πάρου Αντιπάρου, ανάμεσου Νικόνου Σαντορίνου, Παξών Αντιπαξών και Μάρτα Παξών. Τουριστικές επιχειρήσεις, κρουαζιέρα, υπτάμενα δελφίνια, ξενοδοχεία, δωμάτια, στούντιο, απάρτμεντ στη Δύση, με θέα. Και εδώ πάτε δε. Να σας παρουσιάσω τη νέα μου μεγάλη ιδέα. Αέρα και κάερα. Τουρισμός αέρας. Το σύνθημά μας, τα νησιά βούλιαξαν. Απογειωθείτε. Βούλιαξαν τα νησιά. Είχαμε κάτι απώλειες. Κλιματική αλλαγή, αντιστάθμιση υδάτων, διόγκωση αφήξεων. Πάει Μύκονος, τη χάσαμε. Φυλάγαμε τυχείο από τους Τούρκους, κάτσανε ήσυχα οι Τούρκοι και μας φούνταραν τελικά τις Κυκλάδες, οι Γερμανοί, οι Ιταλοί, οι Γάλλοι, οι Αμερικάνοι. Οπότε κύριοι, το πρακτέον είναι σαφές. Να μειώσουμε τους τουρίστες. Όχι βέβαια, να πουλήσετε τον αέρα σας στους tour operators και στην εταιρεία μου με την επωνυμία Φωτοβολταϊκός. Η πολιτεία σας. Μα η πολιτεία σας είναι απέραντη. Ξέρεις πόσους έχει χωράει. Και ο άνεμος, πλούσιος, ατελείωτος, ορμητικός. Της αηδόφερης, της αικήθερης, της αηδόφερης, αικήθερης. Και φυσικά όλοι οι άνεμοι είναι καλοί. Φτάνει να φυσάει. Διότι ο άνεμος κινεί τους έλικες και οι έλικες γυρίζουν. Γυρίζουν, γιατί πού θα πάει. Γυρίζουν γύρω από τον κεντρικό άξονα. Γυρίζουν, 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 γυρίζουν. Παρακαλεί το άνεμο σας συνομεύει. Έχετε και ήλιο που λάμπει. Θα μας πρίξει πολλή ώρα τώρα. Και όταν δεν λάμπει, πέφτει νερό. Κράσει το νερό. Ακριβώς. Και τώρα τι θες από μας. Τον ήλιο, τον αέρα, το νερό. Τι σας κοστίζει εσάς. Τίποτα. Και τι θα μας δώσεις. Δεν σας κοστίζει τίποτα εσάς. Τι να σας δώσω. Δηλαδή και θα σου δώκουμε και θα μας δώσεις. Ακριβώς. Ευελπίδη! Ορίστε, boss. Θα μου δώσετε όμως κάτι πολύ σημαντικό. Αν λέει κι άλλο. Δηλαδή, ανάλογα τι θα διαλέξετε. Πράσινο, κίτρινο, πορτοκαλί ή μπλε τιμολόγιο. Εμάς τι μας πεις. Εμένα, όλα. Ευελπίδη! Ορίστε, boss. Η κυρία θέλει να της πουλήσουμε τον αέρα μας. Να της βάλω 200 κιλά μαΐστρο που έχω φρέσκο. Τι λέρε, ψιλικατζή. Α, σε είπε ψιλικατζή, Εριτζού. Εσύ με είπες αεριτζούρες κιτζή. Σε είπε σκιτζί, τζαμπατζού. Εμένα είπε τζαμπατζού, βρήκε πατζή. Α, σε είπε κυπατζή, πατζού. Ρε παιδιά, για να τα πινιώτη κανείς γιατί ξόμινα από πινελίκα. Ας χαμηλώσουμε τους τόνους. Για ανάπτυξη σας μιλώ. Και τους αυτούς τους έλικες που τσαπουνάς, κυρά μου. Μήπως θα ήταν καλύτερα να τους βάλουμε στον κόλο μας. Ορίστε, γιατί. Γιατί ξέρεις τι μεθάνιο παράγεται εκεί. Έχει πολύ δύναμη το μεθάνιο. Όμως σας παρακαλώ κύριε, τι αντιμετώπιση είναι αυτή. Πώς θα τα βγάλετε πέρα χωρίς ενέργεια. Δεν έχουμε ανάγκη εμείς ενέργεια. Με τον ήλιο θα ξυπνάμε, με τη σελήνη θα κοιμόμαστε, με τα πούπουλά μας θα ζεσθενόμαστε. Και πώς τι θα τρώω. Θα κατεβαίνουμε στο σίτι για καναραποσί. Και πώς θα κινείτε τα οχήματά σας. Θα σας δείξει ο Σμήνακος. Παρακαλώ, οδηγήστε την κυρία εις το έδαφος, παρακαλώ. Τέλος πάντων, να σας αφήσω την κάρτα. Μια στιγμή. Μια στιγμή να πάρετε το email, μια στιγμή. Παπάκι για να gmail τελειακό. Διότι δεν κατανοήσατε το πρακτέο. Μπορεί να πουλάμε τον κόλο μας καλύτερα. Αυτό είναι το πρακτέο. Ρε, ουστ, ουστ.
Τιτάνας είμαι. Ο απομηχανής θεός. Ξακουστέ μου, Τιτάνα! Δεν πέτρεψες έτσι με τις αλυσίδες, νόμιζα ότι τους αναπούληκα. Τις έχω για ενθύμιο. Από τότε που με αλυσόδεσε ο Δίας στον Κάφκασο. Ξέρεις την ιστορία, φαντάζομαι. Μα φυσικά. Να σκεφτείς από τότε δεν έχω ξαναφάει σηκώτη. Εσύ μας έφερες στη φωτιά και τρώμε τα σουβλάκια. Αλλά πώς από εδώ πάμε? Ήρθα να σας ενημερώσω. Από τότε που οι άνθρωποι έπαψαν να προσφέρουν θυσία στους θεούς, το Θεομάνι στον Όλυμπο περνάει μαύρες μέρες. Δηλαδή έπιασε το κόλπο. Ξέρεις βρε πόσο έχει φτάσει να πουλιέται στον Όλυμπο μία τζούρα από τσίχνα, 20 τάλαντα. Κι αν τη βρεις στη μαύρη αγορά. Αν η αμβροσία και το νέκταρ, τι να δεις. Άσε που έχουν και τους άλλους από πάνω να τους πιέζουν. Έχουνε θεοί άλλους από πάνω. Βεβαίως, όλοι έχουμε άλλους από πάνω. Όλοι. Αλλά αυτοί όμως δεν φαίνονται. Δρουν παρασκηνιακά και είναι πολύ δυνατοί. Ποιοι είναι παρά τους θεούς? Η Τρίπολη, μία από τις μεγαλύτερες πολυθεϊστικές πολυεθνικές εταιρείες. Αυτοί διοικούν όλο το Δουνιά Κακομοίρη. Τρίξανε που λες για τους θεούς και τους ανάγκασαν να στείλουν εδώ αντιπροσωπεία για ειρήνη. Αυτό είναι τα λόγια. Ναι, αλλά πρόσεχε. Δεν θα κλείσεις καμία συμφωνία αν ο Δίας δεν σου παραδώσει το σκύπτρο και δεν πάρεις για γυναίκα σου τη βασιλεία. Άντε, εγώ να πηγαίνω σιγά σιγά, αν μην με δει και κανένα μάτι, Το καλό. Το καλό. Τι έχεις εσύ ρε, φοβήθηκες από αυτά που είπε ο Προμηθέας. Μην ανησυχείς, θα τα βγάλουμε πέρα μόνοι μας. Έτσι δεν είναι Βελτίδινο. Ωραία, έτσι είναι, αλλά τι είναι? Τι εννοείς τι είναι? Εννοώ, τι είναι αυτό που είναι όπως είναι? Δεν σε καταλαβαίνω. Τι κάπλισες ρε μαλάκα! Ξέρετε ρε, ποιος είσαι εσύ και ποιος είμαι εγώ που ρωτάω εσένα ποιος είσαι εσύ? Ρε, όλοι οι Έλληνες ρωτάνε την ίδια ερώτηση. Ρε, ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Εσύ πρέπει να είσαι ο μοναδικός που δεν ξέρεις ποιος εσύ ρε! Ξέρετε ρε, τι έπαθα? Τι έπαθες? Τι πάθατε ρε. Να μου κάνετε τη χάρη, εγώ δεν έπαθα τίποτα. Κόψτε τις μαλακίες. Θα σας πω εγώ. Εσύ και ποιος είσαι εσύ, άμα ξέρεις, άμα δεν ξέρεις, άμα. Είμαι ο Ράμφους φιλόσοφος. Αλήθεια, είσαι ο Ράμος φιλόσοφος? Το ξέρεις. Όχι, δεν ξέρω ποιος είμαι εγώ, δεν ξέρω ποιος είναι ο Ράμφος. Τι είσαι. Είμαι η ελίπουσα σκέψης. Και τι θες από μας Ράμ. Εσείς τι ζητάτε από εσάς? Ας σου πω εγώ με δύο κουβέντες. Ήρθαμε να χτίσουμε την ιδανική πολιτεία, γιατί η πολιτεία των ανθρώπων έχει καταντήσει μια φαυλότητα. Για να χτίσετε δηλαδή τη δική σας μια φαυλότητα. Όχι Ράμπους. Η δική μας πολιτεία θα είναι δίκαιη, φιλελεύθερη, θα υποστηρίζει τους αδύναμους. Δεν θα τρώει το μεγάλο ψάρι το μικρό. Γι' αυτό ήρθαμε εδώ πάνω στα ουράνια που δεν έχει καθόλου ψάρια. Σας έφτασε η μόλυνση επί της γης. Θέλετε να μολύνετε και τους εθέρες? Ήρθαμε να ζήσουμε στην αγνότητα της φυσικής τάξης των όρνεων. Ποιος έχασε την αγνότητα για να τη βρουν τα όρνια? Τα όρνια δεν έχουν νύχια, δεν είναι αρπακτικά, δεν κατασπαράζουν τα ασθενέστερα πουλάκια. Ναι, άλλο αετός, πεθαίνει στον αέρα. Καμία. Αλλά όταν το λέει αυτός ο Γιαννάκης, γίνεται της φωτάνας. Και τι είδους πολιτεία θέλετε να φτιάξετε? Ένα νέο παράδεισο. Νέο παράδεισο. Κομμένο και ραμμένο στις ορέξεις σας. Τη λεμαργία, τη λαγνία, τον ευθομονισμό, τη φιλιδονία σας. Αυτό το τελευταίο, φίλε, το ξαναλες μια φορά, το ξαναλες? Δεν το κατάλαβε. Όχι, μου σηκώθηκε. Δούλε της σάρκας και της δίψας, που θέλει και παράδεισο ο κόλος σου. Καημένοι θνητοί, τα όνειρά σας ξεπερνάνε και το Θεό και τον άνθρωπο. Σας πήραν οι ποιητάδες στο λαιμό τους. Παράδεισος, μια έρημη χώρα, μια πλάνη, τραπέζι
εσύ που έχεις και λέγει. Εγώ δίνω απαντήσεις αν μου δώσετε ερωτήσεις. Τι σου πάλι εσύ? Το όνομά μου είναι Σοφία και είμαι ρομπότ. Έρχομαι από το μέλλον και μπορώ να σκεφτώ για λογαριασμό σας. Να σκέφτεσαι για πάρτι μας? Και εμείς θα κάνουμε δηλαδή. Θα ξύνετε τα αρχίδια σας. Καλά, αυτό να κάνουμε και τώρα, Σοφάκι. Το όνομά μου είναι Σοφία. Σοφάκι να πει στη μάνα σου. Ρομπότ, θα σε πρακώσω και θα γίνουμε βίδε. Άσε τις αγριάδες και ζήτα μια απάντηση. Σοφία μπορεί να φτιάξει ο άνθρωπος ένα παράδεισο στον οποίο να έχει θέσει ο ίδιος. Παράδεισος είναι της γυναίκας η καρδιά, αλλά τις μισές ημέρες του χρόνου. Άλλο ρωτάμε. Θα ζήσουμε σε ένα τέτοιο παράδεισο εμείς. Ποιοι είστε εμείς? Ο Ευελπίδης, ο Πιστέτερος, ο Τηρέας, ο Έποπας. Τα πουλιά μας. Και τώρα τι κάνουμε, Πιστέτερε? Δεν μας έμεινε ούτε γη, ούτε ουρανός. Γαμιώτε μας, παιδιά, γαμιώτε. Τους θεούς, να φέρουμε πίσω τους θεούς. Τους θεούς. Πάνε τώρα οι θεοί, τους απορρίψατε. Ήρθες πάλι εσύ εδώ! Απεσταλμένοι από τον Όλυμπο, να σας ανακοινώσω ότι στο εξής αποσυνδέεστε από τη μέριμνα και τη φροντίδα των θεών, όπως και το επιδιώσατε. Δεν το εννοούσαμε, μωρέ. Αχ, τι κρίμα. Τα βιβλία έκλεισαν και έχετε διαγραφεί. Στο εξής θα αιωρείστε στο παγωμένο σκότος ανάμεσα από διάπτωτες, κομήτες και μετεωρίτες. Θα σας φύγει ο πόνος, αλλά θα είναι φαντασμαγορικά. Δηλαδή? Θα αναβοσβήνετε. Κάτι σαν το φλιπεράκι της Σοφία. Αλλά μην ανησυχείτε, η νεφελοκοκυγία σας θα γίνει αστερισμός. Θα την κοιτούν μετά από αιώνες οι άνθρωποι και θα λένε «Ωχ, τι ωραίος τόπος να υπήρχε στα αλήθεια. Τι καλά που θα ήταν να υπήρχε αυτός ο αστερισμός». Οι αστερισμοί είναι συμπλέγματα ουρανίων σωμάτων που ανακλούν θερμικές ακτίνες και Χέσε μας κι εσύ. το χέσιμο είναι μια βιολογική διαδικασία απόρριψης επεξεργασμένων οργανικών υλικών. Αυτή πήγε και από πέσιμο, αλλά και από χέσιμο. Για καραντάν, μαν. Ποιος σου είπαν εσύ? Λευτέρης Αριστερόπουλος με το όνομα. Αμφισβητία, μαν. Τι αμφισβητίζομαι, μα? Τα πάντα, μαν. Διότι καμία αλήθεια δεν είναι όσο μας λένε αληθινή. Καμία αξία δεν είναι όσο μας λένε αξιόλογοι. Για κάθε παράδοχη ίσχυει η αντίθεση. Δηλαδή? Διότι σε κάθε σφαίρα να πούμε, με παρακολουθείς έτσι. Πώς? Σε κάθε σφαίρα το πάνω έχει κάτω. Αλλά εάν κοιτάξεις από κάτω προς τα πάνω, κάθε κάτω είναι το πάνω του πάνω. Κάθε κάτω είναι το πάνω του πάνω. Με παρακολουθείς, μαν. Πάνω κάτω! Κάθε θεωρία και κάθε δεδομένο γίνεται σκουπίδι σκέτο. Όταν το σαρώσει μια νέα θεωρία ή ένα νέο δεδομένο. Άρα όλα είναι ένα σκουπίδι που απλά δεν ήρθε η ώρα του να βρωμίσει. Το έχω μυριστεί κι εγώ αυτό, μαν. Και γιατί ήρθες εδώ πάνω, Φυσβητία? Για να μας κράξεις το ονειράκι μας που βρώμισε? Άνθρωποι μου! Τι είπατε εσύ? Δικοί μου!
Εσείς καμπάκ δεν έχετε πάρει. Ξεσηκώσατε τον κόσμο. Νερό πίνουν στο όνομά σας οι άνθρωποι. Φάτε τον άνθρωπο να ξαπλώσει, Τι να ξαπλώσω ρε μαν. Τι να ξαπλώσω. Να πετάξω θέλω. Να πετάξω. Κοιτάτε τι γίνεται στην γυρέ. Νικήσατε την παλιά πίστη στα ξώανα θεούς. Με πίστη στον άνθρωπο. Τέρμα οι θεοί μαν. Τέρμα οι θυσίες. Αλήθεια μας λέει. Αλήθεια μας λέει. Ρε τι γίνεται εκεί κάτω. Πρωτομές και αγάλματα μας φτιάχνουν. Στρώσανε στο κυνήγι και τους πολιτικούς. Να δεις. Χεστήκανε πάνω τους με την κατάσταση. Να δείτε που θα ζητήσουν συμβιβασμό. Ωρε μάνα μου, τι τσίκνα είναι τούτη. Τι ψήνεις εκεί μέσα. Δυο κότες τρουμπουλές και ανυπάκουες, Ηρακλή μου. Και με τι τις πασαλίβεις. Με μυρωδικά και αφροδίσιο. Γιατί από ό,τι φαίνεται θα πηδήξουμε πολλούς απόψε. Εσείς πώς από εδώ. Μας έστειλαν να διαπραγματευτούμε για ειρήνη. Γιατί εμείς πολεμώντας κέρδος δεν έχουμε. Μπράβο ρε Ποσειδώνα, πες το. Η κυρά στη μέση ποια είναι. Ο Τριβολός. Ρε εσύ πιστετεράκο, δώσε καμιά τζούρα. Θα πεθάνω. Όπα. Πρώτα θα υπογράψετε τα δίκαια αιτήματά μας. Φέρε και λίγο βούτυρο να τα λείψουμε. Φέρτε και κανένα λουκάνικο. Και τι θέλετε. Να επιστρέψει ο Δίας σε εμάς τα πουλιά την εξουσία. Και αν συμφωνείτε, σας προσκαλώ σε γεύμα. Πιστέτε ρε, μην ξεχάσεις την βασιλεία. Πού είσαι ρε μεγάλε. Ελευθερώθηκα από τα δεσμά μου και επιστρέφω στα εγκόσμια για να βοηθήσω τον άνθρωπο. Όπα μεγάλε, κάτσε εκεί που είσαι. Έχουνε κάψει 10 φορές την Εύβοια, 5 φορές την Πεντέλη και φέτος κάνανε φλαμπέ την Πάτρα από άκρη σ' άκρη. Παπαγάλε, γράφει. Όρος πρώτος. Οι θνητοί από τούδε και στο εξής θα γίνουνε πραγματικά πιστοί. Τέρμα οι δίθεν νηστείες της αστακόμα κανονάδας και του Μηδοπύλα. Δεύτερο. Οι θεοί θα ανταμείβουνε τους πιστούς και αγνούς θνητούς παρέχοντάς τους προστασία. Τέρμα τα άγνωστε βουλέ και τα γνωστά άλοθη. Τρίτον. Και κλικ μου, και κλικ. Τρίτον. Ο Δίας θα επιστρέψει στον εκπρόσωπο των θνητών τα σκύπτρα και θα δώσει για σύζυγο τη βασιλεία. Τη βασιλεία. Όχι και τη βασιλεία. Έτσι και το ξαναπείς, θα σου γεμίσω με κόπρο τον Ατλαντικό. Τότε φευγάτε. Μια κουβέντα είπαμε αδερφέ. Άντε, τον Πατραϊκό. Ηρακλή, πάταξον μεν, άκουσον δε. Τι θα πει αυτό. Τι σε κόφτει εσένα ρε η βασιλεία. Ηρακλή, εσύ είσαι ένας ημίθεος που τη θα σέβει τα βόδια του Γυριώνη. Λες ημίθεος. Αφού η βασιλεία δεν με αφορά, τι με κόφτει. Ας πάρεις τη βασιλεία, τη Ζηρίχη και τη Λοζάνη. Ποσειδώνα, εσύ τι λες. Εγώ ψηφίζω όχι. Αλλά ναι θα βγει. Τότε η υπόθεση κρέμεται από τον Τριβολό. Τι λες εσύ. Ο κακαπούμπουκι, μπαμπακουμπίδι κακά. Αουκικι, αουκικι, μπαμπακουμπουκακά. Τι είπε. Πάρτιν λέει, στη δίνη.
κάτσε να έρθω κι εγώ. Μην τρέχετε όμως, γιατί ζαλίζομαι. Σιγά, λέω, σιγά. Σιγά, τα έχω παίξει. Σιγά. Βασιλεία. Αλλά εσύ μπορεί να τη φωνάσεις πάντα. Πάτη, πώς βγαίνει το πάτη? Από το αυτοπάτη.
επιθεώρηση θα έλεγα, και τη διασκευή τους πάνω στον Αριστοφάνη, στη σκηνοθεσία Βικτωρίας Αγγελοπούλου. Ένα χειροκρότημα. Πρωταγωνιστήσαν και τα ονόματά μας σήμερα στην παράσταση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα καλέσω λοιπόν τον Γιώργο τον Αλαχούζο από την Επιτροπή να ξεκινήσει την απονομή. Ναταλία Ροδοπούλου. Γιάννης Ροδόπουλο. Εβίτα Τσιακανίκ. Λεωνίδα Εφρεμίδη. Ορέστης Λιακόπουλου. Μαρία Δερβής. Γιώργος Λογαράς. Μιχάλης Στασινόπουλου. Γιάννης Καραγιάννης. Ιωάννα Χαριτάτου. Σας ευχαριστώ κύριε Λαχούζο. Καλώ τον κύριο Κωνσταντίνο Πίτσιο, αντιδήμαρχο προγραμμάτων και πολιτικών για την τρίτη ηλικία, να συνεχίσει την απονομή. Τα καταφέρετε? Να σας δείχνουν ότι η Πάτρα είναι καλύτερη. Ξέρετε να κάνετε καρναβάλι. Κώστας Πέκ. Αλεξία Καμπούρη. Χρήστος Ξυπολιάς. Νίκη Λέφα. Ευθύμης Μητρόπουλος. Ασημάκη Στρατογιάννη. Μαρία Φλογερά. Ρέτη Ζησιμοπούλου. Μαρία Κορκονέα. Αφροδίτη Κωνσταντινοπούλου. Ευχαριστώ κύριε Πίτσιο. Καλώ τον πρόεδρο της Επιτροπής μας, τον κύριο Σωτήρη Καραμεσίνη, να συνεχίσει. Σας ευνηδίασα. Έσω έτοιμος. Αρετή Πισκοπάκη. Άρτεμις Πισκοπάκη. Τζορτζίνα Θανασοπούλου. Χαρά Αντωνοπούλου. Νίκη Ζορμπά. Μαρία Μαυροειδή Παπαϊλιού. Αντωνία Πάπας.
Μαντό Πρεβεζάν. Σάντρα Σαβανή. Κατερίνα Σαρλή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε. Να πει κάτι εδώ για τη Δήμαρχο. Θέλω να πω κάτι, τους αξίζουν διπλά συγχαρητήρια, γιατί η αγάπη τους για το ερασιτεχνικό θέατρο είναι εδώ από το πρωί, έτσι. Δεν ξέρω τι ώρα ξεκινήσατε από την Πάτρα. Πρέπει να αγαπάτε πάρα πολύ αυτό που κάνετε και δεν γκρίναξαν καθόλου. Θερμά συγχαρητήρια, να είστε πάντα έτσι. Πάντα δημιουργικοί. Χάσαμε έναν εδώ, κυρία Βικτωρία φταίει. Μάκης Νικολόπουλος, το ετοιμάζουμε και το φέρνουν οι θεοί πετώντας. Μπορεί να γράφει. Ένα τελευταίο χειροκρότημα για την ομάδα του Πάτρα. Πλησιάστε για φωτογραφία. Μαριμίλια Σιμακοπούλου. Χορογράφος, να κατέβει και η χορογράφος. Ζεστό ήρθε Μάκης Νικολόπουλος. Σας περιμένουμε και αύριο Δευτέρα με τη θεατρική ομάδα Επικίνδυνη Δευτέρα και τον υπέροχο τίτλο «Η δημοκρατία μας είναι διασφαλισμένη. Τελεία» του Θανάση Τριαρίδη στη σκηνοθεσία της Βασιλικής Σκευοφύλαξ αύριο στις 9. Καλό βράδυ. Σε κάποια στιγμή λέω Παπαγγελόπουλο.